Ξαναμαγείρεμα με λάδι. Όλοι το κάνουμε, αλλά ας είμαστε ειλικρινείς. Η μυρωδιά από το προηγούμενο φαγητό είναι πανταχού παρούσα. Σε αυτό το βίντεο όμως θα σου δείξω κάτι που αλλάζει το παιχνίδι. Ένα μικρό κολπάκι που θα κάνει το λάδι σου να νιώθει σαν φρέσκο. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Μέα Κόλπα και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Και τώρα δείτε το κόλπο. Μαγείρεψε μέσα στο λάδι ένα κομμάτι πιπερόριζας που μάλλον σου έχουν μάθει να το λες ginger, πάχους περίπου 0,5 εκατοστών. Αυτό θα απομακρύνει τυχόν υπολείμματα γεύσης ή δυσάρεστες οσμές που έχουν απομείνει από το προηγούμενο μαγείρεμα.